ζωγραφίζοντας το πληκτρολόγιο του αγοριού μου, και για σήμερα θα κάνουμε τον αστερίσκο. Και τι καλύτερο από ένα ταξίδι στο διάστημα. Ξεκινάμε με τη λευκή βάση. Και για αυτά που με ρωτήσατε που έχω τους μαρκαδόρους, θα τα βρείτε στα είδη τακτοποίησης ψυγείου. Συγκεντρώνω όλα μου τα χρωματάκια και ξεκινάω το blending. Με το μοβ σκούρο, μπλε και φούξια. Τα ανακατεύω σιγά σιγά και τα αφήνω να στεγνώσουν. Έπειτα με μια βελόνα και με τη μικρότερη ποσότητα άσπρου που μπορείς να φανταστείς, βάζω όλα μου τα αστεράκια. Μα πες μου, δεν είναι πραγματικά υπέροχο? Το βάζω πίσω στη θέση του, το περνάω και με βερνικά εκεί και πάμε να κάνουμε ένα τσεκάρισμα όλο το πληκτρολόγιο μέχρι στιγμής. Άφηνε τα σχόλιά σου και τις ιδέες σου ώστε να είσαι ο επόμενος που θα μου δώσει έμπνευση για ένα πλήκτρο. Αυτό εδώ έχουμε μέχρι τώρα και όπως βλέπετε μας μένουν αρκετά ακόμα. Ποιο λες να είναι το επόμενο?